Καλησπέρα σε όλους. Το Ηλυρία With Vicky πάλι μαζί σας για μία ακόμα εκπομπή θεματολογίας. Μία εκπομπή που σήμερα έχουμε την τιμή να έχουμε προσκαλεσμένο τον κύριο Ιωάννη Δάρα, Διευθύνοντα Σύμβουλο του Πολιτικού Φορέα Ελλήνων Συνέλευσης. Καλησπέρα, κύριε Δάρα. Καλησπέρα, κύριε Σαλονίδη, και από μένα. Είχαμε κάνει μια εκπομπή μαζί, κύριε Δάρα, πριν από 2-3 μήνες περίπου, για ένα θέμα το οποίο προέκυψε με τους διορισμούς. Με ένα λάθος που συνέβη με ένα παράβολο των 3 ευρώ. Θέλετε να θυμίσουμε λίγο στον κόσμο τι έχει συμβεί, γιατί είναι ξανά στην επικαιρότητα το θέμα. Ήταν μια προκήρυξη για να προσληφθούν από τον ΑΣΕΠ, από το Ανώτατο Συμβούλιο Επιλογής Προσωπικού, για να προσληφθούν εκπαιδευτικοί στον τομέα της εκπαίδευσης, φυσικά, για τριετία. Εκεί λοιπόν θα έπρεπε να καταβάλει ο καθένας τα ακαδημαϊκά του προσόντα, ό,τι πτυχίο έχει, ό,τι εκπαίδευση έχει, και ένα παράβολο των 3 ευρώ. Γίνανε αρκετά προβλήματα, δημιουργηθήκαν αρκετά προβλήματα λόγω της πλατφόρμας της πληρωμής, διότι ήταν 3 πλατφόρμες σε μία. Εμπλεκότανε το κομμάτι του τάξης, το κομμάτι των τραπεζών και το κομμάτι του ΑΣΕΠ. Γιατί έπρεπε να πληρωθεί ένα παράβολο των 3 ευρώ για να μπορεί ο κάθε εκπαιδευτικός να προχωρήσει και να ολοκληρώσει με επιτυχία την αίτησή του. Εκεί λοιπόν είχαμε προβλήματα στις εφαρμογές όσον αφορά αν γινόταν πληρωμή από σταθερό υπολογιστή, από κινητό. Τέλος πάντων, πολλοί άνθρωποι από λάθος της πλατφόρμας, δεν υπήρχε σαφήνεια στην πλατφόρμα, ενώ εκδόθηκε το παραστατικό, παρόλα αυτά συνεχίσανε την καταχώρηση της αίτησής τους και βγήκε και μήνυμα στο τέλος ότι ολοκληρώθηκε με επιτυχία η καταχώρηση της αίτησης και πήρανε και αριθμό πρωτοκόλλου. Από εκεί και πέρα όμως το πρόβλημα ήταν ότι τελικά εκδόθηκε το παράβολο, δεν πληρώθηκε ποτέ. Θα έπρεπε λοιπόν να υπήρχε μια επισήμανση στην πλατφόρμα ότι δεν πληρώθηκε το παράβολο. Μάλιστα. Για να μπορεί να γνωρίζει ο καθένας, όπως γίνεται και στην τράπεζα. Αν δεν ολοκληρωθεί μια διαδικασία και ηλεκτρονικά στην τράπεζα, τότε υπάρχει επισήμανση σαφέστατη που λέει ότι δεν ολοκληρώθηκε η συναλλαγή. Από εκεί και πέρα αυτή η διαδικασία έκανε πάνω από 12.000 εκπαιδευτικούς να μείνουν εκτός με ποινή τριετίας. Δεν μπορούν να συμμετέχουν για τα επόμενα 3 χρόνια σε οποιοδήποτε επαγγελματική δραστηριότητα στο κομμάτι τους. Αυτό λίγο, κύριε Δάρα, για κάποιους που δεν είναι στο χώρο και δεν γνωρίζουν ακριβώς, μπορείτε να πείτε με 2 κουβέντες τι σημαίνει το να μείνεις έξω από τη λίστα 3 χρόνια. Αυτό σημαίνει καταρχήν μια τιμωρητική διαδικασία που δεν θα έπρεπε να λειτουργεί για εμάς έτσι, θα έπρεπε να λειτουργεί με διορθωτικό τρόπο. Βέβαια, θεωρώ, αυτό έγινε πέρσι, η προκήρυξη έγινε πέρσι το 2019 στο τέλος του χρόνου. Τα αποτελέσματα βγήκανε κάπου στο Φλεβάρι. Ξεκίνησε λοιπόν μια τεράστια διαδικασία. Αυτό σημαίνει ότι οι άνθρωποι οι οποίοι ήταν και αναπληρωτές και που είχαν γυρίσει όλη την Ελλάδα να καλύψουν όλες τις θέσεις που χρειαζόταν από παραμεθόριο, από ακριτικά νησιά, από οπουδήποτε, άνθρωποι που είχαν μαζέψει μοριοδότηση, άνθρωποι πολύτεκνοι, μονογονεϊκές οικογένειες. Υπήρχε τεράστια η γκάμα των εκπαιδευτικών, η οποία θα έμενε έξω για τα επόμενα 3 χρόνια. Άνθρωποι οι οποίοι είναι πάνω από 10 χρόνια, 12-15 χρόνια στην αναπλήρωση των θέσεων, προσέξτε, δεν μιλάμε για πρόσληψη, τελικά μετά από πάρα πολλά χρόνια ο ΑΣΕΠ είπε να προσλάβει τριετία μονιμότητας κάποιους εκπαιδευτικούς. Μάλιστα. Με αυτό το λάθος λοιπόν μείναν έξω οι άνθρωποι και αυτό τι σημαίνει? Ότι θα έρθουν πολύ νεότεροι και θα καλύψουν θέσεις αλλά και τιμωριοδότηση από ανθρώπους οι οποίοι είχαν περάσει ένα γολγοθά για να βγάλουν εις πέρα στο έργο της εκπαίδευσης σε όλα τα μέρη της Ελλάδας, με όλες τις κακουχίες, όλες τις συνθήκες, να αφήνουν οικογένειες, να νοικιάζουν σπίτια, διπλά σπίτια για ένα μισθό των 800 ευρώ. Φανταστείτε τώρα 2 ενίκια οικογένεια να φεύγει ο πατέρας ή η μητέρα να πηγαίνει σε ένα κριτικό νησί και να χρειάζεται να πληρώσει πάλι. Καταλαβαίνετε δηλαδή μια συνέχεια της ζημιάς. Απίστευτα πράγματα. Οπότε δηλαδή θεωρητικά αυτό το λάθος θα έπρεπε κάλλιστα και θα ήταν εύκολο να έχει προληφθεί έτσι, από μια κυβερνητική οδηγία, από μια ανακοίνωση ότι ξέρετε δεν έγινε η πληρωμή σωστά, έτσι. Δηλαδή Σαφέστατα. Αυτό είναι που αφήνει τις υπόνοιες ότι
συμβαίνει και κάτι άλλο. Δεν έγινε τυχαία δηλαδή αυτό που έγινε, έτσι. Αυτό λέμε, κύριε Δάρα, έτσι. Κοιτάξτε, τα 3 ευρώ, όταν μιλάμε για εκπαιδευτικούς και θέλουμε να κάνουμε πρόσληψη ως κράτος, κοιτάμε τα ακαδημαϊκά προσόντα του καθενός, είναι το βασικό για την εκπαίδευση. Πόσο εκπαιδευμένος είναι κάποιος, σε ποιον τομέα, τι προϋπηρεσία έχει, τι εμπειρία έχει σε όλο αυτό, και έτσι καλύπτουμε τις θέσεις όσο το δυνατόν πιο άξια, πιο δίκαια. Όταν λοιπόν έχω κριτήριο των εκπαιδευτικών ένα παράβολο πενιχρής αξίας των 3 ευρώ, τότε και με πετάς έξω για 3 χρόνια και θεωρείς ότι έχω κάνει λάθος, δηλαδή θα διακινδύνευα την καριέρα, τη ζωή μου, την οικογένειά μου για να γλιτώσω ένα παράβολο 3 ευρώ, δηλαδή με θεωρείς εσύ το κράτος, εμένα τον πολίτη, τον εκπαιδευτικό, απατεώνα, και μάλιστα έναν απατεώνα ο οποίος είναι της τελευταίας σειράς. Δηλαδή πήγα με δόλο για 3 ευρώ να διακινδυνεύσω την ίδια μου τη ζωή. Θεωρώ ότι είναι ένας παραλογισμός. Εννοείται. Θεωρώ ότι είναι μία ζημιά. Θα έπρεπε να τους προσλάβουν τους εκπαιδευτικούς, έτσι έπρεπε να κάνει το κράτος, και στη συνέχεια, εφόσον προσληφθούν και περάσει η διαδικασία, να πληρώσουν όχι 3, 13, 23, όσο αρμόζει για το παράβολο αυτό. Όποιος δε έγινε ζημιά και δεν πλήρωσε, να έχει μία ποινή να πληρώσει το δεκαπλάσιο. Υπάρχουν πολλές λύσεις. Βεβαίως. Δηλαδή, επιτρέψτε μου, μπαίνω σε ένα λεωφορείο και δεν έχω εισιτήριο. Σταματάω να μπαίνω στο λεωφορείο για τα επόμενα 3 χρόνια. Μου απαγορεύουν για 3 χρόνια να μπαίνω στο λεωφορείο. Πληρώνω ένα πρόστιμο. Δεν μπορώ να καταλάβω αυτή την τιμωρητική συμπεριφορά και την άδικη συμπεριφορά σε μια δημοκρατία που αιμορραγεί. Πετάς έξω τόσο κόσμο. Με ποιο κριτήριο των 3 ευρώ παράβολο? Η ίδια λογική είναι σε πολλούς τομείς, κύριε Δάρα, έτσι, αυτή η τιμωρητική λογική, η οποία βεβαίως όταν ένας άνθρωπος ψάχνει να βρει μια λογική γιατί συμβαίνει αυτό, θεωρώντας ότι το κράτος είναι δικό σου και το κράτος προσπαθεί για σένα να κάνει το καλό και για κάποιο λόγο που δεν καταλαβαίνουμε δεν γίνεται αυτό που πρέπει, εκεί δεν βρίσκεις άκρη. Αν όμως δεις μια άλλη οπτική, ότι το κράτος δεν είναι δικό σου, ότι δεν θέλει να κάνει το καλό για σένα, τότε τα πράγματα αλλάζουν βεβαίως και είναι τελείως διαφορετική η οπτική, έτσι. Σαφέστατα, και το πρόβλημα είναι στη θεμελιακή του βάση. Δηλαδή, δεν μπορώ να εξομοιώνω χρήματα με πραγματικά κριτήρια ενός εκπαιδευτικού για να υποστηρίξει το τόσο ευαίσθητο και ευάλωτο κομμάτι της εκπαίδευσης. Δηλαδή, είναι παραπάνω τα χρήματα σε αξία από ότι τα ακαδημαϊκά προσόντα. Υπάρχουν άνθρωποι, επαναλαμβάνω, με 3 μεταπτυχιακά, με 2 διδακτορικά, με μεταδιδακτορικά, οι οποίοι αποκλείστηκαν, πεταχτήκαν έξω από τους πίνακες. Για ένα παράβολο 3 ευρώ. Μιλάμε για τραγικά πράγματα. Για ένα υποτιθέμενο λάθος, δηλαδή. Ακριβώς. Δηλαδή το χρήμα αντικαθιστά αξίες, δομές, εκπαίδευση τόσων ανθρώπων. Είναι ποτέ δυνατό να συμβαίνει αυτό? Και όμως αυτό είναι ένα σοβαρό σπυρί στην κοινωνία μας. Πολύ σοβαρό. Έχουμε θέμα με τις κυβερνήσεις, κύριε Δάρα, είναι σαφές. Θα ήθελα να θυμίσω εδώ ότι προημερών μόλις ο κύριος Πέτσας σε μια τηλεοπτική εκπομπή επικαιρότητας σε κεντρικό κανάλι είπε ότι ο πληθυσμός γερνάει, οπότε δεν έχουμε πολλούς μαθητές, άρα γιατί να έχουμε και πολλούς εκπαιδευτικούς? Είναι τεράστιο δηλαδή ο τρόπος που εκφράζονται είναι θρασής. Πραγματικά. Είναι θρασής, είναι προσβλητικός, είναι απαξιωτικός για τον άνθρωπο, είναι ντροπή πολιτική που τους δώσαν εντολή οι Έλληνες πολίτες να απαξιώνουν τους εντολοδόχους. Γι' αυτό ο Έλληνας πολίτης πρέπει να σκεφτεί πολύ σοβαρά την όλη διαδικασία. Και το πρόβλημα είναι πάρα πολύ βαθύ, γιατί ενώ έχουμε τον ΑΣΕΠ, ο οποίος είναι μια ανεξάρτητη αρχή, το γνωρίζετε πολύ καλά. Είναι μια ανεξάρτητη αρχή η οποία λειτουργεί μέσα σε ένα κράτος από το οποίο θα έπρεπε να εξαρτάται. Ξέρετε με ποιο τρόπο θα έπρεπε να εξαρτάται? Θα έπρεπε να ελέγχεται και ως προς την νομιμότητα των πράξεών της. Εδώ λοιπόν στο ΦΕΚ, άμα δούμε στο άρθρο 2, θα δούμε ξεκάθαρα ότι δεν μπορεί το κράτος να ελέγξει και να επέμβει στον ΑΣΕΠ. Από τη μία ο ΑΣΕΠ λειτουργεί κάτω από κάποιους νόμους. Μέχρι εκεί ας το δεχτούμε. Από εκεί και πέρα, αν ο ΑΣΕΠ κάνει κάποιο λάθος, αν παρανομήσει, είναι δυνατόν το κράτος να μην μπορεί να επέμβει? Μα ο ΑΣΕΠ είναι ένα εργαλείο που το έφτιαξε το ίδιο το κράτος.
Πώς είναι δυνατόν να μην έχει προβλέψει ο νομοθέτης ότι αν γίνει τέτοιο λάθος, επεμβαίνει το Υπουργείο Παιδείας, το Υπουργείο Εσωτερικών και διορθώνει εχθές το λάθος αυτό. Τώρα έχουμε το φαινόμενο να είναι μια ανεξάρτητη αρχή, ένα κράτος εν κράτη, το οποίο μας λένε οι υπουργοί σε επαφή που είχαμε μαζί τους και με εκπαιδευτικούς και την χάνει να έχω πολύ δικό μου άνθρωπο εκπαιδευτικό και ήταν στην πρώτη γραμμή και ήρθαμε σε επαφή και μας απαντήσανε τα πολιτικά πρόσωπα και το Υπουργείο Εσωτερικών και το Υπουργείο Παιδείας ότι δεν μπορούν να επέμβουν στη διαδικασία του ΑΣΕΠ. Είναι τραγικά τα πράγματα και μέχρι σήμερα το Υπουργείο και ο πρόεδρος του ΑΣΕΠ να δηλώνουν ότι ήταν απρόσεκτοι οι εκπαιδευτικοί. Δηλαδή 12.000 άνθρωποι, 12.000 μυαλά πανεπιστημίου κάνανε το ίδιο λάθος λόγω απροσεξίας, λόγω απερισκεψίας, όλοι. Είναι ποτέ δυνατόν? Άρα κάποιο λάθος έχει γίνει. Βλέπουμε εδώ, κύριε Δάρα, αυτή η συντακτική και αυτή η διαλεκτική στον νόμο αυτόν που βλέπουμε, έτσι, είναι ολόιδια με άλλα ΦΕΚ τα οποία βεβαίως τα έχουμε πολλές φορές εντοπίσει και έχουμε αναλύσει, που μιλάνε για άλλες αναξάρτητες αρχές και συγκεκριμένα η πιο γνωστή σε όλους, η ΑΔΕ, η εφορία μας δηλαδή, η οποία είναι επίσης το ίδιο και βλέπω ακριβώς την ίδια διαλεκτική στον νόμο, έτσι. Είναι ακριβώς η διαλεκτική. Και λέει ξεκάθαρα ότι δεν μπορεί να ελεγχθεί ούτε και για την νομιμότητα. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι εδώ θα πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε κάποιες αξίες που έχουμε ως άνθρωποι, ως πολιτεία, ως κοινωνία, να δούμε τα πράγματα σε βάθος. Η παιδεία πραγματικά έχει τεράστια κενά. Όταν λέω τεράστια κενά, ακούσαμε πριν λίγες μέρες στα κανάλια να μας ανακοινώνουν ότι υπάρχουν θέσεις ελλείψεις τεράστιες σε εκπαιδευτικούς σε όλη την Ελλάδα και δει στην Αθήνα και στον Πειραιά, και από την άλλη να αποκλείουμε τόσες χιλιάδες κόσμο που δικαιωματικά έπρεπε να είναι μέσα στους καταλόγους αυτούς και να καλύπτουν αυτές τις θέσεις. Άρα λοιπόν σε μια κοινωνία η οποία βασικό πρόβλημα είναι η ανεργία και ένα βασικό θέμα, θα έπρεπε το κράτος να είναι ευέλικτο, να προστατεύει τον πολίτη και να δημιουργεί συνθήκες έτσι ώστε να έχουμε αυτό το σταμάτημα του συνεχόμενου αυξανόμενου αριθμού της ανεργίας. Εδώ δεν συμβαίνει αυτό. Εδώ συμβαίνει το άκρος αντίθετο. Εδώ το κράτος λειτουργεί τιμωρητικά. 3 χρόνια εκτός, ποιον τιμωρείς? Τον εκπαιδευτικό? Όχι. Τιμωρείς την εκπαίδευση. Τιμωρείς τα Ελληνόπουλα, τιμωρείς το κράτος, τιμωρείς την κοινωνία μου. Όταν ακόμα τα παιδιά, τα ωράρια τους δεν έχουν μπει σε σωστό ρυθμό. Γνωρίζω πολύ καλά και νηπιαγωγεία και δημοτικά και γυμνάσια. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι θέμα επιλογής και η επιλογή είναι πάντα του πολίτη. Ο πολίτης επέλεξε και μάλιστα πρέπει να θυμόμαστε πάντα, διότι δεν είναι μόνο ο Πέτσας που μίλησε έτσι, είναι πάρα πολλοί οι οποίοι μίλησαν απαξιωτικά. Μιλάμε για την Κεραμέως, την Υπουργό της Παιδείας. Μα δεν είναι εκπαιδευτικός η Κεραμέως. Η Κεραμέως δεν είναι εκπαιδευτικός. Είναι νομικός και μάλιστα εξειδικευμένη στο σοφρονιστικό σύστημα. Τι δουλειά έχει ένας νομικός στο κομμάτι της εκπαίδευσης? Αυτό όμως συμβαίνει σε όλα τα υπουργεία, στα περισσότερα. Άρα λοιπόν δεν πρέπει να επαναπροσδιορίσουμε όλη αυτή τη διαδικασία. Εδώ είναι λοιπόν που η Ελλήνων Συνέλευση και ο πολιτικός φορέας είναι κάθετος. Και είμαστε η μόνη αντιπολίτευση αυτή τη στιγμή στην πατρίδα μας. Δεν υπάρχει ούτε καν αντιπολίτευση. Κάποια κόμματα καταθέσανε προτάσεις και τα λοιπά, δεν είδαμε τίποτα το ουσιαστικό, παρά μόνο μετά την κινητοποίηση των εκπαιδευτικών, και αυτό έχει να κάνει και μας δείχνει σε όλους ότι η συνένωση των ανθρώπων τουλάχιστον έχει κάποια βαρύτητα, διότι πριν λίγες μέρες βγήκε ο κύριος Θεοδωρικάκος και κατέθεσε μία πρόταση για να συμπεριληφθούν, προσυζήτηση, για να συμπεριληφθούν οι εκπαιδευτικοί το 2020 στους προσωρινούς πίνακες. Ναι, αλλά εδώ έχουμε ένα πρόβλημα, το οποίο δεν έχει λυθεί. Αν ο ΑΣΕΠ κάνει το επόμενο λάθος, το κράτος πώς θα επέμβει, αφού δεν έχει αλλάξει ο νόμος? Μάλιστα. Για τον ΑΣΕΠ, πάλι ανεξάρτητη αρχή είναι. Βεβαίως. Ακριβώς.
Είναι προφανές ότι μπορεί ένας πολίτης βλέποντας και μαζεύοντας όλα αυτά τα στοιχεία να φτάσει σε ένα ασφαλές συμπέρασμα ότι εδώ πρόκειται για ένα σχεδιασμό. Δεν είναι δηλαδή κάτι που γίνεται τυχαία. Δεν είπε κάποιος κάτι επειδή το σκέφτηκε τώρα και να δούμε τι θα γίνει στο μέλλον. Ούτε αυτό που θα γίνει στο μέλλον θα έρθει τυχαία και θα δούμε πώς θα αντιμετωπίσουμε. Είναι σχεδιασμένο από πριν ακριβώς τι γίνεται, πότε θα γίνει και με ποιο τρόπο θα γίνει. Δηλαδή αυτό το βλέπουμε, κύριε Δάρα, σε όλους τους τομείς. Τουλάχιστον τις τελευταίες δεκαετίες, έτσι. Δηλαδή είναι φοβερό αυτό που συμβαίνει στη χώρα μας, πραγματικά. Και βέβαια είναι πολύ καλό να βλέπεις ανθρώπους να βγαίνουν σιγά σιγά και να δηλώνουν μια διαμαρτυρία, αλλά δεν καταφέρουν πάλι κάτι τελικά. Έτσι δεν είναι, κύριε Δάρα? Έτσι είναι, κύριε Σαλονίτη. Όσο καλοπροαίρετος και να είμαι ως πολίτης, θα πω το εξής. Ναι, μπορεί να γίνει κάποιο λάθος. Διότι τα πάντα περνάνε από το ανθρώπινο χέρι. Το πρόβλημα δεν είναι να γίνει το λάθος. Το πρόβλημα είναι να επαναλαμβάνεται το ίδιο λάθος ή να είναι οι συνθήκες οι ίδιες που δημιουργούν αυτό το λάθος. Και το άλλο σοβαρότατο πρόβλημα είναι να μην υπάρχει μηχανισμός επανόρθωσης του λάθους. Άρα δεν έχουμε διοίκηση στη χώρα μας. Και το έχουμε δει σε όλα τα θέματα, σε όλες τις εκφάνσεις. Δεν υπάρχει διοίκηση. Τα πάντα γίνονται με έναν άναρχο τρόπο. Δεν μπορεί και δεν έχει κανένα στην πολιτική βούληση να διορθώσει τα λάθη και αυτά διαιωνίζονται και μάλιστα με ένα αυξητικό ρυθμό και με συνέπεια την πτώση όλης της κοινωνίας. Μιας κοινωνίας η οποία παραπέει. Και δεν είναι θέμα ανικανότητας. Εκεί θέλω να το εντοπίσω λίγο, το πρόβλημα προσωπικά, αν θέλετε. Είναι βούλησης. Έτσι ακριβώς. Δεν είναι δηλαδή όταν πρέπει να βρουν τρόπους να εισπράξουν, τότε είναι πάρα πολύ ικανοί. Πραγματικά βρίσκουν τους τρόπους αμέσως. Δεν τους ξεφεύγει τίποτα. Όταν πρέπει να κάνουν κάτι για τον πολίτη, τότε το παίζουν ανίκανοι. Έτσι το παίρνω πάνω με αυτό. Το βλέπουμε συνέχεια να συμβαίνει, κύριε Δάρα. Αυτό συμβαίνει σε πάρα πολλούς τομείς. Και γι' αυτό μίλησα πριν και είπα το εξής. Δεν μπορεί ένα κράτος να βλέπει μόνο νούμερα. Το κράτος είναι ένας μηχανισμός που φτιάχτηκε από ανθρώπους για τους ανθρώπους. Όταν λοιπόν με κρίνεις και με θεωρείς ως χρήμα και όχι ως άνθρωπο, τότε ξεκινάνε όλα τα ευτράπελα και τα προβλήματα. Δεν μπορείς να βάζεις τα χρήματα παραπάνω από πράγματα τα οποία είναι στεγανά για μια δημοκρατία, για μια κοινωνία ανθρώπων. Δεν μπορείς να παραβιάζεις τη φυσιολογία, δεν μπορείς να παραβιάζεις το δίκαιο, δεν μπορείς να παραβιάζεις τη λογική, την αισθητική, πολλές αξίες για τις οποίες η Ελλήνων Συνέλευσης, και εδώ θέλω να έρθω και είναι πολύ βασικό, θεωρώ το βασικότερο πρόβλημα που έχει η κοινωνία, ότι δεν έχει σημείο αναφοράς. Εμείς λοιπόν έχουμε καταθέσει δεσμευτικά και θα θεσμοθετήσουμε το πρωτόκολλο των αξιών, των αρχών και των 3 πολιτιακών νόμων που είναι στη δημοσιότητα, οι οποίοι θα είναι το ταβάνι όπου θα απορρέουν τα πάντα. Θα υπάρχει λοιπόν σημείο αναφοράς. Για να βγει ένας νόμος θα πρέπει να υπακούει στα αξιακά πρωτόκολλα. Για να αναλάβει κάποιος και να διοικήσει θα πρέπει τα πάντα να περνάνε τα αξιακά πρωτόκολλα. Δεν θα μπορεί ο καθένας να κάνει ό,τι θέλει. Και φυσικά δεν θα υπάρχουν ασυλίες. Οι πάντες θα είναι ανακλητοί. Εφόσον δεν υπηρετούν το σύνολο, εφόσον δεν υπηρετούν τα αξιακά της κοινωνίας και του κράτους, δεν θα έχουν καμία θέση στο μηχανισμό. Είμαστε απόλυτοι σε αυτό. Και αυτό είναι η τεράστια διαφορά με όλους τους κομματικούς μηχανισμούς και τους φορείς που έχουν περάσει μέχρι σήμερα στη νεότερη καταγεγραμμένη ιστορία την πολιτική της χώρας μας. Βεβαίως. Έχουμε αναφερθεί και στο παρελθόν, κύριε Δάρα, πολλές φορές το θέμα της ασυλίας. Πραγματικά δεν υπάρχει κανένας λόγος να έχει ασυλία ένας πολιτικός άνδρας, ο οποίος έχει εκλεγεί από το λαό, είναι δηλαδή ο αγαπημένος του λαού και έχει εκλεγεί να πάει σε μια βουλή, η οποία είναι το ανώτατο θεσμικό όργανο, για να εκτελέσει υπέρ του λαού. Ποιος ο λόγος να έχει ασυλία? Είχατε πει πολύ σωστά σε μία από τις προηγούμενες εκπομπές ότι όταν θεσμοθετείται η ασυλία, αυτό υπονοεί κάποιον δόλο. Αν δεν έχεις κάποιο δόλο, γιατί να ζητήσεις ασυλία? Σαφέστατα. Απλά είναι ένα οχυρό για αυτούς που θέλουν να κάνουν ζημιά. Ένα οχυρό. Αυτό είναι και μόνο. Και βέβαια να τονίσω και κάτι ακόμα. Θα πρέπει να θωρακιστεί η διαδικασία από την αρχή
οποιασδήποτε πρόσληψης, γιατί ο ΑΣΕΠ είναι ανώτατο συμβούλιο επιλογής προσωπικού, όχι μόνο για εκπαιδευτικούς, αλλά για πάρα πολλά επαγγέλματα μέχρι σήμερα. Το κράτος θα έπρεπε να προνοήσει και να ενημερώνει τους μαθητές της τρίτης λυκείου και τους γονείς τους ότι το επάγγελμα του εκπαιδευτικού έχει πρόβλημα στο να αποκαταστήσει επαγγελματικά τον καθένα που θα τελειώσει τις σπουδές του εκπαιδευτικός. Γιατί έχουμε ανθρώπους οι οποίοι έχουν φτάσει 55 χρονών και δεν έχουν διοριστεί. Άρα υπάρχει μια επετηρίδα τεράστια. Κοιτάξτε από πού ξεκινάνε τα λάθη. Και ακόμα δεν δίνουμε κατεύθυνση στα παιδιά, στους μαθητές, έτσι ώστε να πάρουν μια άλλη κατεύθυνση ή να εμπλουτίσουν λίγο διαφορετικά το κομμάτι των σπουδών τους, έτσι ώστε να μην γεμίσουμε άνεργους εκπαιδευτικούς delivery, εκπαιδευτικούς σε οποιοδήποτε άλλο κομμάτι παρά της εκπαίδευσης. Ξέρετε, νομίζω ότι το ποσοστό των ανθρώπων που πραγματικά εξασκούν τελικά το επάγγελμα το οποίο σπουδάσανε, το ποσοστό πρέπει να είναι πολύ μικρότερο του 30%. Ναι, ή θα φύγουν ή θα κάνουν δουλειές άσχετες τελείως πολλές, ή θα ανοίξουν μια άλλη επιχείρηση άσχετη με αυτό που σπουδάσανε, ή θα φύγουν στο εξωτερικό αυτοί οι οποίοι θα το εξασκήσουν. Είναι λοιπόν τραγικό αυτό που συμβαίνει. Μιλάμε για μια αποδόμηση του κοινωνικού ιστού. Και μιλάμε, κύριε Δάρα, για πόσες δεκαετίες τώρα έχει καλλιεργηθεί στην κοινωνία να πάει να σπουδάσει το παιδί, έτσι. Άρα, πόσος χρόνος χάθηκε, πόσα χρήματα δόθηκαν για κάτι το οποίο τελικά ήταν χαμένος χρόνος στη ζωή ενός ανθρώπου, έτσι. Δηλαδή, αυτό είναι φοβερό. Θα έπρεπε το κράτος να έχει μια ευθύνη πάνω σε αυτό. Ακριβώς, και δεν πρέπει ο κάθε πολίτης να βλέπει το πρόβλημα μόνο στην κυβέρνηση. Δεν υπάρχει μόνο κυβέρνηση, υπάρχει μια Βουλή των Ελλήνων, έτσι, στην οποία μέσα βρίσκονται πάρα πολλά κόμματα. Έτσι ακριβώς. Θεωρώ ότι η ευθύνη είναι εξίσου σε όλους. Και δει στην κυβέρνηση. Αλλά όμως όχι μόνο στην κυβέρνηση. Είναι σαφέστατο, αλλά ακόμα και σαν κυβέρνηση, όταν βρέθηκαν κάποια κόμματα στην κυβέρνηση, δεν ήταν οι διαφορές. Η γραμμή είναι κοινή. Έτσι, τώρα αλλάζουν κάποια πράγματα για τα μάτια του κόσμου να φαίνεται ότι κάπου διαφωνούν, έτσι. Αλλά η γραμμή είναι κοινή, σε πάει εκεί. Δηλαδή, βγήκε κάποια κυβέρνηση και δεν θυμάμαι εγώ, η οποία έκανε κάτι τελείως αντίθετο προς αυτή την κατεύθυνση του να σπουδάζουν ο κόσμος και να μην έχουν μέλλον σε αυτό που σπουδάσαν. Υπήρχε καμιά κυβέρνηση που να έκανε κάτι ριζοσπαστικό, κάτι καθολικό. Σαφέστατα όχι. Είναι μια συνέχεια η μία κυβέρνηση της άλλης. Έτσι. Και μια συνεχόμενη διαδικασία ο ένας να καλύπτει τον άλλο. Είναι λίγοι για τη διοίκηση αυτή της χώρας. Το έχουν δείξει εμπράκτος. Δεν μπορούν να διαχειριστούν απλά προβλήματα. Το μόνο που μπορούν να κάνουν είναι να γίνουν εφευρετικοί για το κομμάτι, όπως προείπατε, των εισπράξεων. Το τι θα εισπράξουμε. Και βέβαια, ένας Έλληνας πολίτης που ξεχνάει πολύ γρήγορα και πηγαίνει στην κάλπη και ξαναψηφίζει τους ίδιους και τους ίδιους. Άρα, παίρνοντας την ίδια επιλογή, δεν μπορεί να περιμένεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Αλλάζουμε επιλογή, αλλάζει το αποτέλεσμα. Έτσι ακριβώς. Πάντως, εγώ θα επιμείνω λίγο, δηλαδή λέγοντας ότι δεν μπορούν να διοικήσουν, τους αθωώνουμε, κυρία Δάρα. Έτσι, ενώ τα πράγματα είναι χειρότερα. Είναι χειρότερα για αυτούς τα πράγματα. Κοιτάξτε, ότι είναι ανίκανοι είναι δεδομένο, το έχουν αποδείξει. Okay. Ότι έχουν και δόλο και αυτό το έχουν αποδείξει στους Έλληνες πολίτες. Πάμε αλλού με το δόλο, είναι και τελείως, είναι άλλο πράγμα ο δόλος, έτσι, και αλλιώς έχει άλλη τιμωρία. Άλλο το να πεις κάποιος απαλλάσσεσαι για λόγους βλακείας και άλλο να πεις απαλλάσσεσαι για λόγους βολιότητας, δεν απαλλάσσεσαι, έτσι δεν είναι. Σαφέστατα. Και βεβαίως στις προγραμματικές δηλώσεις της Ελλήνων Συνέλευσης, οι οποίες είναι δημόσιο έγγραφο για όλους. Μπορείτε να διαβάσετε και για το θέμα της παιδείας ακριβώς τι πρόκειται ακριβώς να συμβεί, όπου θα δείτε ριζοσπαστικές αλλαγές σε σχέση με τα που γνωρίζουμε μέχρι τώρα, όπως και όλες οι προγραμματικές δηλώσεις του φορέα είναι ριζοσπαστικές. Και βεβαίως, κύριε Δάρα, έχουμε δεσμευτεί για αυτές, έτσι δεν είναι? Έχουμε δεσμευτεί για οποιαδήποτε διαδικασία καταστατική εσωτερικού κανονισμού ιδρυτικής διακήρυξης προγραμματικών δηλώσεων και αξιακών πρωτοκόλων στον Άριο Πάγο. Έχουμε καταθέσει στον Άριο Πάγο και μάλιστα οι βουλευτές της Ελλήνων Συνέλευσης, για να αναλάβουν διακυβέρνηση, θα υπάρχει συμβολογραφικό πληρεξούσιο δέσμευσης ότι θα εκτελέσουν ό,τι έχουμε υπογράψει και συμφωνήσει στην ακρίβεια. Αν δεν εκτελέσουν στην ακρίβεια, θα έχουν ποινικές κυρώσεις και βέβαια τη μόνιμη διαγραφή από τον πολιτικό φορέα Ελλήνων Συνέλευσης.
Δεν έχουμε περιθώριο για λάθη. Την οποία, κύριε Δάρα, διαγραφή, σε περίπτωση που δεν εκτελέσει κάποιος, αν δεν κάνω λάθος, την υπογράφουν εκ των προτέρων. Ακριβώς. Αυτό γίνεται εκ των προτέρων και το συμβολογραφικό γίνεται με το που λάβουμε όλη αυτή τη διαδικασία, με το που ξεκινάει όλη αυτή η διαδικασία της διοίκησης. Άρα λοιπόν, ναι, είμαστε δεσμευμένοι, κλειδωμένοι για ένα και μόνο λόγο. Γιατί είμαστε οι ίδιοι πολίτες που στήσαμε αυτόν τον πολιτικό φορέα, όπως προβλέπει το Σύνταγμα, για να αλλάξουμε όλο αυτό το πολιτικό σκηνικό που κάθε άλλο παρά πολιτική είναι. Είναι ένα μόρφωμα, είναι κάτι μια παραμόρφωση, είναι κάτι παράλογο, κάτι παραφύση. Παραπολιτική, μια λέξη. Και έχουμε χρέος να το αλλάξουμε και πρέπει να είμαστε κλειδωμένοι και ασφαλείς για να το κάνουμε αυτό. Και έτσι φαίνονται τα πράγματα, είναι μέρα με την νύχτα πραγματικά. Δηλαδή έχουμε μια σειρά από κόμματα όλα, τα οποία προφορικά, προεκλογικά λένε τι θα κάνουν, δεν καταθέτουν τίποτα, δεν δεσμεύονται για τίποτα. Στην πορεία δεν κάνουν τίποτα αυτά που έχουν πει, κάνουν τα ακριβώς αντίθετα και βεβαίως ας με διαψεύσει όποιος πολίτης θέλει. Και έχουμε από την άλλη μεριά μια Ελληνοσυνέλευση η οποία υπογράφει τα πάντα προεκλογικά στον Άριο Πάγο, δεσμεύεται και όχι μόνο ασυλία δεν έχει, αλλά έχει αποποιηθεί της ασυλίας και έχει προϋπογράψει ο κάθε βουλευτής την παραίτησή του σε περίπτωση που δεν εκτελέσει. Πού έχουν ξαναγίνει αυτά τα πράγματα? Πού έχουν ξαναγίνει αυτά? Είναι πραγματικά τεράστια. Και άμα πάμε λίγο στις προγραμματικές δηλώσεις, κύριε Δάρα, στην αρχή των προγραμματικών δηλώσεων, το πρώτο πράγμα το οποίο δεσμευόμαστε να κάνουμε, μετά βεβαίως αφού εξηγούν οι προγραμματικές δηλώσεις, αν τις διαβάσει κάποιος πολίτης, για τα οικονομικά εργαλεία, πού θα βρεθούν οι πόροι δηλαδή και πόσο γρήγορα θα χρησιμοποιηθούν. Σε δεύτερη φάση γίνεται και μια αναφορά για 20.000 ευρώ σε κάθε πολίτη για τις πρώτες ανάγκες και κατόπιν αρχίζουμε και συζητάμε για τις επιτροπές. Δηλαδή, θα υπάρξουν επιτροπές για όλους τους τομείς που θα ελέγξουν όλα αυτά τα οποία συζητάμε τώρα, κύριε Δάρα. Δηλαδή, δεν μπορεί να μου λες ότι δεν τα κατάφερα. Θα ελεγχθεί ακριβώς τι κατάφερε ο καθένας, γιατί δεν το κατάφερε. Και υπάρχουν πολλά στοιχεία για αυτά όλα. Αλλά απλώς πρέπει να υπάρχει βούληση να τα ανοίξουμε. Έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Και δεν θα επιτρέψουμε σε καμία ανεξάρτητη αρχή να είναι ανεξάρτητη από τον ίδιο τον κρατικό μηχανισμό. Έχουμε φτάσει στην εποχή που ανεξάρτητες αρχές διοικούν τη χώρα. Ζούμε τις εποχές τις οποίες κανάλια ενημερώνουν τους Έλληνες πολίτες κατά βάση, άρα καταλαβαίνετε ότι υπάρχει ένας ιδιώτης από πίσω, ο οποίος ιδιώτης έχει φτιάξει την εταιρεία του για το κέρδος, γι' αυτό φτιάχνεις μια εταιρεία, δεν είναι φιλανθρωπικό ίδρυμα. Όπως και αυτά θα τα ελέγξουμε και θα δούμε τελικά πόσο φιλανθρωπικά είναι. Θα γίνει ένας τεράστιος έλεγχος, ένα τεράστιο ταμείο, όπως το έχει πει και ο πρόεδρός μας ο Αρτέμις ο Σόρας από την αρχή. Θα το ακολουθήσουμε μέχρι το τέλος. Θα κάνουμε τη μεγάλη διαφορά, γιατί δεν έχουμε κανένα περιθώριο χρόνου. Ζούμε μια ασυδοσία, κύριε Δάρα, πραγματικά. Ζούμε μια κατάσταση που μας έχει γίνει συνήθεια. Δεν υπάρχει πολίτης ο οποίος να μην το βλέπει αυτό. Και ο μόνος τρόπος να αλλάξει αυτό δεν είναι να επανακτήσουμε πάνω στο ήδη υπάρχον, όσο καλά και αν το κάνουμε, δεν θα πετύχει. Αυτό θα πετύχει μόνο όταν γκρεμίσουμε όλο το παλιό και χτίσουμε από την αρχή σωστά όλη την δόμηση της πολιτείας. Έτσι δεν είναι, κύριε Δάρα? Θεωρώ ότι χτίζοντας το νέο, αυτόματα το παλιό θα δείχνει μια μικρή παράγκα κατεστραμμένη και θα μπορεί ο κόσμος, βλέποντας το νέο, να έχει ένα μέτρο σύγκρισης και να μπορεί να δει την πραγματικότητα και ποιο είναι αυτό το οποίο είναι δίκαιο και αληθινό για αυτόν. Πολύ ωραία. Κύριε Δάρα, αν δεν έχετε να προσθέσετε κάτι άλλο, μπορούμε να κλείσουμε για σήμερα. Ήταν το θέμα μας στο ΑΣΕΠ και όλες αυτές οι εξελίξεις που τόσο πολύ κόσμο πραγματικά τον πηγαίνουν, τον έχουν δημιουργήσει τεράστιο πρόβλημα, έτσι, καταστροφικό πρόβλημα για τη ζωή τους, για την καριέρα τους. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι και να κλείσουμε, κύριε Δάρα. Δεν θέλω να πω κάτι άλλο, δεν θέλω να κουράσω. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μου δώσατε. Θα είναι στη διάθεσή σας για οτιδήποτε
χρειαστεί να συζητήσουμε ή να βοηθήσουμε τον κόσμο να νοήσει πραγματικά ποιοι είμαστε, ποιο είναι το έργο μας, τι κάνουμε και να τους καλέσουμε βεβαίως να έρθουν κοντά μας. Τα τηλέφωνά μας είναι δημόσια, τα γραφεία μας είναι παντού. Το μόνο που μένει είναι να σταματήσουμε το Διέρη και Βασίλευο. Είναι η ώρα να το σταματήσουμε. Πολύ ωραία. Κύριε Δάρα, το Ηλυρία Web TV είναι πάντα στη διάθεσή σας ανά πάσα στιγμή, μέρα, νύχτα, οποιαδήποτε ώρα και ώρα της ημέρας. Είμαστε στη διάθεσή σας να βγάλουμε οποιοδήποτε θέμα προκύψει και είναι επίγον. Να είστε καλά, ευχαριστώ για την παρουσία σας. Να είστε καλά, ευχαριστώ και εγώ.